Σας παρακαλώ, μπορείτε να μας πείτε γιατί οι νεκροί που ανέστησε ο Χριστός και οι Απόστολοι δεν μας είπαν τίποτα για την άλλη ζωή, τι είδαν και τα λοιπά? Εδώ έχει μια παρένθεση, μια παράγραφο, δεν θα σας τη διαβάσω γιατί δεν χρειάζεται. Έλεγαν ότι η ψυχή είναι ηλική ή ζυγίζει, ποιοι έλεγαν, αυτό δεν θα σας πω, ή ζυγίζει και τα λοιπά. Λοιπόν, ακούστε αγαπητοί μου, εδώ τι να μας πούν? Λέει ο Απόστολος Παύλος, εκείνον θα περιοριστώ, ότι ανέβη ως τρίτου ουρανού, λέει στη Δευτέρα προς Κορινθίους επιστολή του, άκουσε ρήματα και είδε πράγματα τα οποία ούτε εξώνεστη λαλήσε. Εκείνα τα οποία είδε ο Παύλος, προσέξτε αυτό το σημείο, είναι λεπτό, ήσαν άκτιστα. Η γλώσσα η ανθρωπίνη είναι κτιστή. Τα γράμματα του Ευαγγελίου είναι κτιστά, τα τυπώνουμε στο τυπογραφείο. Αλλά εκείνα που είδε ο Παύλος δεν ήταν δυνατόν να μεταφερθούν, γιατί ήταν άκτιστα. Εκείνο λοιπόν το εξών, ούτε εξών στην ανθρώπολα λύσε, έχει δύο σημασίες. Η μία σημασία, το ξέρουμε από το σχολείο, από τα αρχαία που κάνουμε κτλ, ότι δεν ήταν δυνατόν η μία θέση, και η άλλη θέση δεν ήταν επιτρεπτόν. Είναι και τα δυο, ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν και δεν είναι και επιτρεπτόν. Δεν μπορεί κανείς να μεταφέρει εκείνα τα οποία έχει δει. Σημειώσατε δε άνθρωποι οι οποίοι ηρπάγησαν άγιοι έως τρίτου ουρανού, όπως λέει ο Παύλος, και άλλοι άγιοι, δεν είναι μόνο στον Παύλο αυτό, δεν μπόρεσαν τίποτα να πούν, δεν λέγονται. Λέγει μια λαϊκή παράδοση, τώρα τη θυμήθηκα, το εξής, ότι ο Λάζαρος ανεστήθη από τον Χριστόν τετραήμερος νεκρός. Αυτό το καταπληκτικό πράγμα, προσέξτε, είναι μια παράδοση. Εδοκίμασε την πικρία του θανάτου. Ο Λάζαρος δεν είπε τίποτα για την άλλη ζωή, τίποτα, όπως σας εξήγησα προηγουμένως. Όμως μια φορά είδε κάποιον, ποτέ δεν γέλασε, είδε κάποιον να κλέβει μια στάμνα. Τότε χαμογέλασε και είπε, για δες, ο πυλός κλέβει τον πυλό, που δείχνει ότι τότε είδε την ματαιότητα του πράγματος και είπε αυτό, χαμογέλασε, θα λέγαμε πάλι πικρά. Έτσι, αν μπορούσαμε να έχουμε μια εμπειρία, την έχουμε δια της πίστεως, τι είναι ο παρόν κόσμος και τι είναι ο μελλοντικός κόσμος, τότε κρατούμε τις αποστάσεις μας. Και εκείνο το που λέγει ότι η ψυχή είναι ηλική, έλεγαν, ή ζυγίζει, ναι, σε ένα πνευματιστικό βιβλίο που κάποτε έριξα μια ματιά, το έχω το βιβλίο αυτό, δηλαδή το έχω, μερικά τέτοια δεν τα αγόρασα τα βιβλία αυτά, αλλά πολλοί μου τα φέρνετε και εγώ τα κρατώ για να έχω γεμάτη την φαρέτρα μου. Τι είναι η φαρέτρα? Η θήκη που έχουμε μέσα τα βέλη, έτσι, δηλαδή για να ξέρουμε τι γίνεται, τι λένε οι άνθρωποι αυτοί. Κάποιος λοιπόν γιατρός, Αθηναίος αυτός, έλεγε ότι έχει ηλική υπόσταση η ψυχή. Αν άλλοτε δεν σας το είπα, σας το λέω τώρα, και μάλιστα χρησιμοποιούσε εκείνη τη γνωστή σχέση της ύλης και της ενεργείας, αυτόν τον τύπο που έχει διατυπώσει ο Αϊνστάιν, ότι κάποιον τον ζυγίζομαι. Ο άνθρωπος αυτός πεθαίνει και τότε το βάρος του γίνεται λιγότερο. Η ντάρα, το απόβαρον από τα δύο αυτά ζυγίσματα είναι, λέγει, το βάρος της ψυχής.
Περιττό να σας πω ότι είναι πέρα για πέρα ηλιστικά πράγματα αυτά. Και να μην ήταν έτσι, να ήταν ενέργεια η ψυχή, όπως λέγει ο ηλισμός, ενέργεια, δηλαδή η ύλη στη μορφή της ενεργείας, και πάλι η ενέργεια δεν ζυγίζεται. Πώς να το κάνουμε? Την ύλη ζυγίζουμε, την ενέργεια μπορεί να τη μετρήσουμε, αλλά δεν μπορούμε να τη ζυγίσουμε. Δηλαδή άλλοι τρόποι, όχι ζύγισμα. Είναι πάρα πολύ ανόητα πράγματα, δυστυχώς παρά τα αυτά επικρατούν, και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σε όλα αυτά προσεκτικοί.